Η Σαπφώ ήταν μια αρχαία Ελληνίδα ποιήτρια από τον 7ο αιώνα π.Χ., γνωστή για την ποίησή της και την επιρροή της στη λογοτεχνία και την ποίηση της αρχαίας Ελλάδας. Προέρχονταν από το νησί της Λέσβου, στο Αιγαίο Πέλαγος. Η ποίησή της συχνά αναφερόταν σε θέματα όπως η αγάπη, οι σχέσεις και η φύση. Μερικά από τα ποίηματά της είναι ερωτικά και απεικονίζουν την αγάπη και το πόθο, ενώ άλλα ασχολούνται με τη φύση και την ομορφιά του κόσμου. Το έργο της Σαπφούς είναι σημαντικό γιατί αποτελεί έναν από τους παλαιότερους γνωστούς συγγραφείς γυναίκες και δείχνει τη σημασία που είχαν οι γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα στον τομέα της λογοτεχνίας. Παρόλο που μείνανε λίγα από τα έργα της, η επιρροή της στην ποίηση και τον πολιτισμό ήταν σημαντική, καθώς έχει επηρεάσει πολλούς μετέπειτα ποιητές και συγγραφείς. Η Σαπφώ, όσο διαρκούσε η τυραννία, έζησε στην Σικελία, ενώ επιστρέφοντας στην Μυτιλήνη ίδρυσε ένα οδείο όπου συγκέντρωσε τις κοπέλες της αριστοκρατικής τάξης και τις δίδασκε ποίηση, μουσική και χορό. Από τη στενή σχέση με τις μαθήτριες της προέκυψε ο όρος λεσβιακός έρωτας για τον έρωτα μεταξύ γυναικών. Η Σαπφώ κατηγορήθηκε ως ομοφυλόφιλη, πιθανόν να παρερμηνεύτηκε η σχέση της με τις μαθήτριές της, η οποία ήταν ιδιαίτερα στενή. Η ίδια είχε υμνήσει την συγκίνηση που ένιωθε για τα κορίτσια, την τρυφερή και συγχρόνως ερωτική και εσωτερική σχέση που την έδαινε μαζί τους. Δεν υπήρξε ωστόσο καμία λέξη ή υπόδειξη που να αναφερόταν σε ομοφυλοφιλικό έρωτα. Στην εποχή της έχερε μεγάλου σεβασμού και εκτίμησης τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ιταλία. Ο Πλάτωνας την αποκαλούσε «δέκατη μούσα», είχε τιμηθεί με αγάλματα στις Σιρακούσες και την Πέργαμο και είχε απαθανατιστεί ακόμα και στο νόμισμα της Λέσβου.